και στη μεταλλευτική δραστηριότητα. Να πω ότι εδώ και πολύ καιρό, εμείς ως Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο της Θεσσαλονίκης, έχουμε ένα συμβούλιο περιβάλλοντος, το οποίο πρόεδρος είναι ο καθηγητής ο κ. Κατσιφαράκης, θα μιλήσει στη συνέχεια. Το Συμβούλιο Περιβάλλοντος απαρτίζεται από επιστήμονες που προέρχονται από όλα τα τμήματα και τις σχολές του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, είτε είναι σχετικά με το θέμα του περιβαλλοντικού, είτε το περιβαλλοντικό, είτε δεν είναι. Υπήρξε λοιπόν μία σε βάθος μελέτη του Συμβουλίου Περιβάλλοντος και γνωμοδότηση του Συμβουλίου Περιβάλλοντος, την οποία θα παρουσιάσει ο Κώστας ο Κατσιφαράκης. Υπήρξαν επίσης εισηγήσεις του κοσμήτωρα της Σχολής Θετικών Επιστημών, του κ. Παυλίδη, και του ίδιου του κ. Κατσιφαράκη, σε απάντηση, γιατί υπήρξε και μία διχογνωμία μεταξύ τους. Εμείς στο ΡΟΣ Βρετανικό Συμβούλιο πήραμε υπόψη μας όλες τις γνωμοδοτήσεις οι οποίες μας ετέθησαν υπόψη και προσπαθήσαμε και βγάλαμε μία συνισταμένη, ας το πω, όλων αυτών, την οποία πολύ σύντομα θα σας παρουσιάσω εγώ στις γενικές γραμμές, και ο Αντιπρίτανης θα παρουσιάσει στη συνέχεια, ο οποίος έχει καθηγητής οικολογίας κατά καλή συγκυρία, θα σας παρουσιάσει τα περιβαλλοντικά και τα οικολογικά. Καταρχήν, ένα πανεπιστήμιο το να βγει και να πει ότι κάθε επένδυση είναι ζημιογόνα, είναι κάτι το οποίο μάλλον σε κακό πανεπιστήμιο θα είχαμε πέσει. Δεν υπάρχει περίπτωση λοιπόν ένα πανεπιστήμιο να υποστηρίξει ότι κάθε μορφή επένδυσης είναι κακή ή ότι η ανάπτυξη είναι κάτι κακό. Δεν ήρθα να πω αυτό. Ήρθα να πω ότι αυτή η συγκεκριμένη επένδυση έχει συγκεκριμένα σημεία στα οποία πάσχει. Και αυτά τα σημεία θα ήθελα να σας αναπτύξω. Πριν προχωρήσω, να πω ότι ο τρόπος με τον οποίο αναπτυχθήκαμε τα τελευταία χρόνια στο πλαίσιο της παγκοσμιοποίησης της οικονομίας, με την επιθετική ανάπτυξη η οποία υιοθετήθηκε από την παγκοσμιοποίηση της οικονομίας, δημιούργησε μια σειρά από προβλήματα, τα οποία και τα αποθέματα της γης εξάντλησαν και το περιβάλλον υποβάθμισαν, αλλά και σε χρεοκοπία τις εθνικές οικονομίες ή τις πιο αδύναμες εθνικές οικονομίες έχουν οδηγήσει. Είναι σαφές λοιπόν ότι στο μέλλον η ανάπτυξη πρέπει να είναι άλλη, πρέπει να είναι αλλιώς. Δεν πρέπει να αντιγράψουμε δηλαδή τα πρότυπα του παρελθόντος. Εδώ στην προκειμένη περίπτωση έχουμε τρεις, στην περίπτωση δηλαδή της αειφορικής ανάπτυξης, υπάρχουν τρεις παράμετροι οι οποίοι θα έπρεπε με τον ίδιο ακριβώς τρόπο να ικανοποιούνται. Ισόρροπα, όπως λέμε, ισότιμα. Είναι η παράμετρος της οικονομικής ανάπτυξης, είναι η παράμετρος της περιβαλλοντικής ανάπτυξης ή της περιβαλλοντικής προστασίας και είναι και η παράμετρος της κοινωνικής συνοχής. Συμβαίνει στην προκειμένη επένδυση, τη μεταλλευτική δραστηριότητα, καμία από τις τρεις παραμέτρους να μην ευωδώνεται, να μην επιτυγχάνεται. Και οι τρεις δηλαδή να έχουν προβλήματα. Η μεν οικονομική και αναπτυξιακή έχει πρόβλημα διότι επηρεάζει τις υπόλοιπες οικονομικές δραστηριότητες της περιοχής και απαξιώνει και υποβαθμίζει την αγροτική ανάπτυξη και την τουριστική ανάπτυξη. Η περιβαλλοντική παράμετρος φαίνεται να πάσχει, διότι η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, και θα σας μιλήσουν στη συνέχεια και ο κ. Πατής και ο κ. Κατσιφαράκης για αυτά, έχει συγκεκριμένα συστηματικά υποβαθμίσει το περιβαλλοντικό κίνδυνο σε μια σειρά από ζητήματα, αλλά και η κοινωνική συνοχή δεν φαίνεται να υποστηρίζεται με την υπόθεση αυτή, μια και βλέπετε ότι έχει δικαστεί η τοπική κοινωνία και υπάρχουν φοβερές αντιθέσεις μεταξύ των κατοίκων. Έτσι λοιπόν, για να γίνει η επένδυση αυτή εφικτή και αποδεκτή, για να γίνει δηλαδή αειφορική, θα πρέπει να υπάρξουν συγκεκριμένες αλλαγές και τροποποιήσεις, οι οποίες έχουν να κάνουν σε δύο κατευθύνσεις. Η μία κατεύθυνση είναι πρέπει να αλλάξει η σύμβαση παραχώρησης και η άλλη κατεύθυνση είναι ότι πρέπει να αλλάξει η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Πολύ σύντομα, σε ό,τι αφορά στην σύμβαση παραχώρησης προς την εταιρεία Ελληνικός Χρυσός, εκεί αυτή η παραχώρηση θα έπρεπε, νομίζω συμφωνούμε όλοι σε αυτό, θα έπρεπε πρωτίστως να υπηρετεί το δημόσιο συμφέρον. Εδώ βλέπουμε ότι έχουν δοθεί στην εταιρεία 260.000 στρέμματα της περιοχής, προκειμένου να χωροθετήσει όπου εκείνη νομίζει τις μεταλλευτικές δραστηριότητες. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δεν μπορεί να ονομαστεί αειφορικό, διότι θα αλλάξει η φυσιογνωμία της περιοχής, θα αλλάξει το φυσικό περιβάλλον, θα αλλάξει το φυσικό τοπίο, θα έχουμε επιπτώσεις στα περιβαλλοντικά συστήματα, θα έχουμε επιπτώσεις στο ιστορικό και πολιτιστικό περιβάλλον. Τι πρέπει να γίνει? Προτείνεται η μεταλλευτική δραστηριότητα να περιοριστεί σημαντικά σε συγκεκριμένα τμήματα ή σε συγκεκριμένο τμήμα της έκτασης, έτσι ώστε να γίνει συμβατή, και το υπογραμμίζω αυτό, να γίνει συμβατή με τη φέρουσα ικανότητα της περιοχής. Άρα λοιπόν πρέπει να γίνει υπολογισμός της φέρουσας ικανότητας της περιοχής, πόσο αντέχει να σηκώσει μια μεταλλευτική δραστηριότητα, έτσι ώστε να μην επηρεάσει ούτε την αγροτική ανάπτυξη της περιοχής, ούτε την τουριστική ανάπτυξη της περιοχής, ούτε το φυσικό τοπίο της περιοχής, ούτε τον ιστορικό και πολιτισμικό χαρακτήρα της περιοχής. Άρα λοιπόν η πρώτη μεγάλη παρατήρηση την οποία κάνουμε
είναι ότι πρέπει να ξανακοιταχτεί η σύμβαση παραχώρησης. Δεν είναι δυνατόν σε 200 τόσες χιλιάδες στρέμματα να επεκταθεί η μεταλλευτική δραστηριότητα. Δεν αντέχει ο τόπος. Πρέπει να περιοριστεί έτσι ώστε να είναι συμβατή η μεταλλευτική δραστηριότητα με τη φέρουσα ικανότητα της περιοχής. Και αυτό δεν φαίνεται να έχει γίνει. Δεύτερον, πρέπει να αλλάξει σε πολύ συγκεκριμένα σημεία η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Δεν έπεισε τους επιστήμονες του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, η μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων, ότι εκτιμά αντικειμενικά τους κινδύνους. Υπάρχουν μια σειρά από κίνδυνοι στα υπόγεια νερά, στο παράκτιο και θαλάσσιο περιβάλλον, στην ατμόσφαιρα, στα οικοσυστήματα, οι οποίοι κίνδυνοι δεν ελήφθησαν υπόψη. Κλείνοντας, δεν θέλω ούτε να δαιμονοποιήσουμε κάθε επένδυση, ούτε όμως να αποδεχτούμε στο πλαίσιο της περικοπίας της χώρας και οποιοδήποτε οικονομική ανάπτυξη ως τη σωτήρια για την χώρα. Πρέπει να προχωρήσουμε σε μια προσεκτική ανάπτυξη, σε μια ανάπτυξη υπό όρους και προϋποθέσεις, τέτοιους όρους και τέτοιες προϋποθέσεις, ώστε να εξυπηρετείται το δημόσιο συμφέρον και όχι μεμονωμένα ιδιωτικά συμφέροντα, και έτσι ώστε να προάγεται και η οικονομική ανάπτυξη και το περιβάλλον, αλλά και η κοινωνική συνοχή να μην διαρριγνύεται όπως έχει επιτευχθεί μέχρι σήμερα. Θα δώσω το λόγο στον Αντιπρόεδρο, τον κύριο Πατή, ο οποίος θα μιλήσει για 2-3 λεπτά για τα περιβαλλοντικά και τα οικολογικά και στη διάθεσή σας για ό,τι περαιτέρω, γιατί βέβαια μια τέτοια σύνοδη παρουσίας δεν μπορεί να καλύψει πολλά θέματα, παρά μόνο να θέσει τα news in brief, ας το πω έτσι.